Γεια σας, λέγομαι Γιώργος Πατεράκης και με τη χοροδία String Theory πριν από λίγους μήνες ηχογραφήσαμε και βιντεοσκοπήσαμε ένα έργο μου. Το βίντεο πρόκειται να κυκλοφορήσει μέσα στο φθινόπωρο, οπότε σκέφτηκα πως είναι ευκαιρία να κάνω μια παρουσίαση του έργου. Έχει ένα ανάλαφρο θέμα και μιλά για τον φόβο που οδηγεί στην ανελευθερία. Τον φόβο, ο οποίος διαχέεται μεθοδικά στις κοινωνίες των ανθρώπων και αφού καταβροχθήσει τεράστιες ποσότητες ελευθερίας και αυτοσεβασμού, ενηλικιώνεται σε ένα τρομακτικό αρθρόποδο με το όνομα ανασφάλεια. Η ανασφάλεια ζει εκεί που τα θολά βαλτόνερα της αμάθειας εκφάλουν στις απέραντες θάλασσες της απάθειας και στη διάρκεια της ζωής της η ανασφάλεια μεταμορφώνεται σε λογής σαπροφάγα παρασιτόμορφα όπως είναι τα security, οι κάμερες παρακολούθησης, η σωματική έλεγχη, το ξεβράκωμα στα αεροδρόμια, οι φράχτες προστασίας από μετανάστες και λοιπούς κακοποιούς, η Always Plus με φτερά προστασίας, τα ασφαλιστικά προγράμματα για κλοπή, πυρκαγιά, πλημμύρες, πτώσεις μετεωρητών, θράψη κρυστάλλων, επιθέσεις εξωγήινων κλπ. Σήμερα ο φόβος έχει πια μουμιοποιήσει ανθρωπισμούς και διαφωτισμούς του παρελθόντος, τυλίγοντάς τους σε λωρίδες γάζας και οι συνάνθρωποι μου, όλο και πιο αποσυνδεδεμένοι από το φυσικό και το κοινωνικό τους περιβάλλον, μεταλλάσσονται σε απαθείς καταναλωτές οι οποίοι ατενίζουν χωρίς ενσυναίσθηση, χωρίς λύπη, χωρίς χαρά, τις πυρκαγιές του δογματισμού και της μυσαλλοδοξίας που απανθρακώνουν τα χλωερά δάση της αλληλεγγύης και της ανθρώπινης δημιουργικότητας. Και πάνω στα αποκαΐδια υψώνεται ο εικονικός κόσμος του resort, της ανεμογεννήτριας, του mall και του all inclusive. Το έργο το οποίο έγραψα λέγεται Remisio και σημαίνει άφεση και ο υπότιτλός του είναι Bestemmia in forma di cantata, δηλαδή βλαστήμια σε μορφή καντάτας. Είναι κάτι μεταξύ φανταστικού διαλόγου, προσευχής και καυγά των μπαϊλντισμένων από τον τρόμο και την ενοχή ανθρώπων με τον υποτιθέμενο Θεό τους, δηλαδή με αυτή την παραισθητική οντότητα που φαντασιώνονται πως τους ακούει και τους νοιάζεται από κάπου ψηλά. Το γενετικό υλικό του Ρεμίσιο που γράφτηκε το 2022 είναι αφενός η έρημη χώρα του Έλιοτ που γράφτηκε ακριβώς 100 χρόνια πριν και μιλά για τον τρόμο, τη ματαιότητα και την αποξένωση της σύγχρονης ζωής στον απόϊχο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Your shadow at morning striding behind you, or your shadow at evening rising to meet you. I will show you fear in a handful of dust. Και αφετέρου είναι η Θεία Κωμωδία του Ντάντε που γράφτηκε ή μάλλον ολοκληρώθηκε 701 χρόνια πριν, δηλαδή το 1321, μέσα στην οποία βλέπουμε αντίστοιχα την έκπτωση της τότε φλωρεντινής κοινωνίας του 14ου αιώνα, των κρατικών υπαλλήλων, τη διαφθορά του κλήρου και των πολιτικών κλπ. Το έργο είναι τετράγλωσσο, ιταλικά, αγγλικά, ελληνικά και λατινικά. Και για τα κείμενα χρησιμοποίησα στίχους από το τρίτο και το 21ο άσμα της Θείας Κωμωδίας, κάποια κομμάτια από την Καινή Διαθήκη, στίχους από πολυφωνικά κομμάτια του 16ου αιώνα και όπου χρειαζόταν για τις ανάγκες της δραματοποίησης έφτιαξα δικούς μου στίχους. Το κομμάτι ξεκινά με ένα ηχοτοπίο. Είναι ας πούμε η ηχητική απόδοση αυτών των στίχων. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche e suon di manconelle. Είναι από το τρίτο άσμα της Θείας Κωμωδίας όπου περιπλανώνται οι μελαγχολικές ψυχές που δεν διάλεξαν ούτε την πλευρά του καλού ούτε του κακού. Αυτό που θα λέγαμε σήμερα οι κυρπαντελίδες, δηλαδή οι περισσότεροι από εμάς. Για να αποδοθεί ηχητικά αυτή η διάχυτη μελαγχολία και η θλίψη των χαμένων ψυχών του κόσμου του τρίτου άσματος, η χοροδία κάνει κλάστερς και διάφορα άλλα ηχητικά εφέ. Μέσα σε αυτό το κλίμα, ο αφηγητής εισάγει το κυρίως ζήτημα του έργου. Διαβάζει απόσπασμα της επιστολής προς Τιμόθεο, που λέει πως οι άνθρωποι, αντί να περιορίζονται στη μοναδική σωστή διδασκαλία τη χριστιανική, αναζητούν την αλήθεια σε δασκάλους δεξιά και αριστερά, λες και έχουν φαγούρα στα αυτιά. Αυτή η φαγούρα σηματοδοτεί τη διαχρονικά άβολη σχέση του κάθε λογής δογματισμού με την καινοτόμο γνώση. Η άγνοια για ένα φόβο και ο φόβος οδηγεί στην ανελευθερία. Song
'cause they have itching ears, itching ears that because they have itching ears, They will heap up for themselves teachers. They will heap up for themselves teachers. Teachers and they will away from the truth. and meet turned aside to face. Σέντομη la formicula, δηλαδή νιώθω φαγούρα, εννοεί την φαγούρα της γνώσης. Τα λόγια είναι από ένα μαδριγάλι του 16ου αιώνα, που εδώ οι γυναικείες φωνές το απαγγέλνουν σε ρυθμικό κανόνα, ενώ οι άνδρες ψάλουν στα λατινικά «Είσαι ο Θεός, είσαι ο ένας, είσαι ο Άγιος». Ο πλανημένος όχλος ζητάει με λαχτάρα κάποιο θεϊκό σημάδι. Έλεγαν με παράπονο και φώναζαν όλοι μαζί, μα Prima avea ciascun la lingua stretta, coi denti verso l'orduca per cenno, ed egli avea del cul fatto trombetta. Και με το θεϊκό αυτό σημάδι το αναρρύθμιτο πλήθος αρχίζει να ψάλει. Τότε άρχισαν να τραγουδούν. e dietro le venia sì lunga trata di gente ch'io non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Ο Θεός απαντά μιλώντας μέσα από μυριάδες ανθρώπινα στόματα, τι θέλετε τέλος πάντων από μένα. Τι να με κάνετε μένα σε ένα κόσμο γεμάτο τοκογλύφους, σε ένα κόσμο που για το χρήμα το όχι γίνεται ναι. Οι άνθρωποι φοβούνται πως ο δημιουργός τους εγκαταλείπει και προσεύχονται με μεγαλύτερη ένταση. Μουσικά το σημείο αυτό είναι πάρα πολύ απαιτητικό, είναι το πιο δύσκολο μέρος του έργου. Οι δύο γυναικείες σολιστικές φωνές τραγουδούν μια κυκλική αντίστοιξη 6/8. Το πιάνο και το κόγκ έχουν έναν κύκλο 9 τετάρτων. Η μισή χοροδία των ανθρώπων που οικετεύουν έχουν πολυφωνία σε 3 τέταρτα. Και η άλλη μισή χοροδία
που κάνει τη φωνή του Θεού, αποσχίζεται και εκτελεί ταυτόχρονα με τους υπόλοιπους έναν δύσκολο μιλητό κανόνα πάνω στη μουσική που χρειάζεται πολύ μεγάλη ακρίβεια. Είναι ο τρόπος με τον οποίο αποδίδεται ο ρημαγδός, το χάος και η αγωνία που θα οδηγήσουν στους επόμενους συγκλονιστικούς στίχους του τρίτου άσματος που έγιναν η αφορμή για το ηχοτοπείο της αρχής του έργου. Παρακάτω άλλο ένα σημείο με ενδιαφέρουσα μετρική, το μέτρο είναι πεντάρι. Οι τενόροι ντιβίζοι τραγουδούν ένα μοτίβο 2 μέτρων, 2 πεντάρια. Που από πάνω τους, όταν μπαίνει αντίστοιξη, η μπάση, επίσης ντιβίζοι, τραγουδούν μια ασύμμετρη φράση εξάρι και πεντάρι. 2 πεντάρια και από πάνω τους 6 συν 5 που αποσταθεροποιούν το ρυθμό. Ούτε λίγο ούτε πολύ παίρνουν την απάντηση «Έτσι είστε, έτσι θα ζήσετε και έτσι θα πεθάνετε» και μέχρι τότε συντροφιά σας θα είναι ο φόβος και παρηγοριά σας τούτο το τραγούδι, ενώντας τις επικλήσεις τους στο μεταφυσικό και τις ψαλμοδίες τους. Αφήνω να ακούσετε το φινάλε του έργου και σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Η διάρκεια του έργου είναι 1/4 και ολόκληρο το ρεμίσιο θα βγει για το κοινό μέσα στους φθινοπορεινούς μήνες. Then fuck. And get fucked.